Καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς Reset Revolution. Σε αυτό το podcast συζητάμε ιδέες από το ομώνυμο βιβλίο που ασκεί κριτική στη μεγάλη επανεκκίνηση. Σήμερα, μαζί με τον σύντροφο που έγραψε το βιβλίο Reset Revolution, θα ανοίξουμε ένα πολύ σημαντικό θέμα: την περιβόητη πράσινη μετάβαση και την αλλαγή του ενεργειακού μοντέλου. Στο βιβλίο «Η Μεγάλη Επανεκκίνηση» δεν υπάρχει ειδικό κεφάλαιο αφιερωμένο στην αλλαγή του ενεργειακού μοντέλου μετά την πανδημία. Παρ' όλα αυτά, η ιδέα ότι αυτή η αλλαγή είναι βασικό κομμάτι της επαναρρύθμισης εμφανίζεται ξανά και ξανά σε διάφορα σημεία του βιβλίου. Θέλω να ξεκινήσουμε την κουβέντα με μια πρώτη ερώτηση. Πώς οι συγγραφείς του βιβλίου «Η Μεγάλη Επανεκκίνηση» αναλύουν τη σχέση του ενεργειακού μοντέλου με την κλιματική αλλαγή? Να πούμε καταρχήν ότι οι συγγραφείς θεωρούν ότι η πανδημία είναι αποτέλεσμα της καταστροφής του φυσικού περιβάλλοντος από τον άνθρωπο. Λόγω της αποψήλωσης των δασών, προκειμένου να γίνουν βιομηχανίες, προκειμένου να χτιστούν πόλεις κτλ. Και της στενότερης επαφής άγριων μορφών ζωής με τον άνθρωπο και της δυνατότητας που αυτή δίνει για την ανάπτυξη ζωονόσων, όσων δηλαδή που μεταδίδονται από τα ζώα στους ανθρώπους. Με αυτή την έννοια δεν εμπνέονται από θεωρίες συνωμοσίας, ούτε αποδίδουν την πανδημία σε κάποια τυχαία αιτία. Το πρόβλημα αυτό είναι ότι έτσι αποδίδουν την πανδημία και τις αιτίες της πανδημίας και της κλιματικής αλλαγής συνολικά στο ανθρώπινο είδος, στον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά, στις λάθος πολιτικές που εφαρμόζουν κάποια κράτη ή ακόμα και στις πιο αδιφάγιες όψεις της οικονομίας της αγοράς. Όχι δηλαδή στο ίδιο το καπιταλιστικό σύστημα, στα αφεντικά και στη λογική του κέρδους, που είναι στο κέντρο της λειτουργίας του καπιταλισμού, μυστικοποιώντας έτσι τα πραγματικά αίτια της κατάστασης. Όσον αφορά τώρα την πρώτη ερώτηση, οι συγγραφείς αποδίδουν ένα μεγάλο κομμάτι αυτού που δημόσια ορίζεται ως κλιματική καταστροφή στο ενεργειακό μοντέλο των υδρογονανθράκων, ένα άλλο κομμάτι στην αγροβιομηχανία και τέλος στον τουρισμό, που με μια έννοια και αυτά σχετίζονται με το ενεργειακό μοντέλο των υδρογονανθράκων. Μπορεί να το καταλάβει ο καθένας. Όταν λένε στον τουρισμό, εννοούν στα αεροπορικά ταξίδια που ένα πολύ μεγάλο ποσοστό της μόλυνσης του περιβάλλοντος, το αποτύπωμα που αφήνουν, το ενεργειακό αποτύπωμά τους κτλ. Είναι πάρα πολύ μεγάλο και εν πάση περιπτώσει και αυτό σχετίζεται με τους υδρογονάνθρακες. Όταν αναφέρονται στο μοντέλο των υδρογονανθράκων, αναφέρονται ουσιαστικά στο ενεργειακό μοντέλο που κυριαρχεί σήμερα, το οποίο αυξάνει διαρκώς τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα και άρα τη θερμοκρασία της γης και άρα καταστρέφει την κλιματική ισορροπία του πλανήτη και προφανώς το περιβάλλον. Με αυτόν τον τρόπο αντιλαμβάνονται τη σχέση ενεργειακού μοντέλου και κλιματικής καταστροφής, κλιματικής αλλαγής, όπως τη λένε αυτοί. Και πώς φαντάζονται οι συγγραφείς μια στρατηγική για την αλλαγή του ενεργειακού μοντέλου? Οι συγγραφείς μέσα στο βιβλίο αφιερώνουν διάφορα κεφάλαιά του στην ανάγκη αλλαγής του ενεργειακού μοντέλου. Στην πραγματικότητα προτείνουν δύο κατευθύνσεις σε σχέση με αυτό το πράγμα. Το πρώτο, ότι θα πρέπει να πάμε να μεταβούμε σε ένα νέο ενεργειακό μοντέλο με λιγότερους υδρογονάνθρακες, που θα επιδοτηθεί πολιτικά από τα κράτη και συγκεκριμένα από πεφωτισμένες ηγεσίες, δηλαδή ηγεσίες που έχουν οικολογικές ευαισθησίες, που έχουν κατανοήσει τα προβλήματα και το αδιέξοδο του σημερινού ενεργειακού μοντέλου. Αυτό είναι η πρώτη κατεύθυνση που αντιλαμβάνονται και προωθούν κτλ. Και η δεύτερη αφορά το κάθε άτομο ξεχωριστά και πώς θα υπάρξουν αλλαγές δομικές στη συμπεριφορά του, στην καταναλωτική συμπεριφορά του, στη συμπεριφορά της καθημερινότητάς του. Για παράδειγμα, πώς θα αλλάξει το διατροφικό του πρότυπο και δεν θα καταναλώνει τόσο πολύ κρέας και άρα δεν θα χρειάζεται να σφάζονται τόσα ζώα, εν πάση περιπτώσει, που έχουν μεγάλο ενεργειακό αποτύπωμα, πώς θα μειώσουν τη χρήση του κινητού, πώς θα μειώσουν τα αεροπορικά ταξίδια κτλ. Μου λες ότι οι συγγραφείς του βιβλίου «Η Μεγάλη Επανεκκίνηση», The Great Reset είναι στα αγγλικά, θεωρούν ότι το μεγάλο κεφάλαιο και τα κράτη πρέπει να κάνουν αυτή τη στροφή. Σε ρωτάω όμως εγώ κάτι πολύ απλό. Έχουν τα αφεντικά οικολογικές ευαισθησίες? Οκ. Ξέρουμε ότι τα αφεντικά, αυτό που τους κινεί και αυτό που έχουν σίγουρα, είναι η λογική της αύξησης του κέρδους
και η λογική της μείωσης του κόστους παραγωγής. Και αυτό είναι επιπηνή επιβίωσης. Δηλαδή, αν δεν αυξάνουν διαρκώς το κέρδος τους και αν δεν μειώνουν διαρκώς το κόστος παραγωγής, θα έχουν πρόβλημα, ας πούμε, να αναπαράγονται, να αναπαράγεται το κεφάλαιό τους. Τώρα, τα αφεντικά, οικολογικές, ας πούμε, ή ανθρωπιστικές ή εργατικές ή πολιτικές ευαισθησίες, εν πάση περιπτώσει, αποκτούν κάθε φορά που αυτή η λογική δεν μπορεί να τελεσφορήσει. Με λίγα λόγια, τα αφεντικά προκρίνουν μια ενεργειακή μετάβαση όσο το κόστος και επειδή το κόστος παραμονής στο υπάρχον μοντέλο αυξάνει και όσο γίνεται ανταγωνιστική η χρήση νέων πηγών ενέργειας. Αυτό. Γιατί αυξάνεται το κόστος παραμονής στο ενεργειακό μοντέλο, στο υπάρχον ενεργειακό μοντέλο? Το κόστος παραγωγής στο υπάρχον ενεργειακό μοντέλο αυξάνει για πολλούς λόγους. Για παράδειγμα, όλο και περισσότερο, επειδή ακριβώς έχει αλλάξει το κλίμα του πλανήτη, εμφανίζονται καταστροφικά φαινόμενα όπως πλημμύρες, πυρκαγιές κλπ. Που καταστρέφουν την παραγωγή, που καταστρέφουν την κυκλοφορία των προϊόντων και των εμπορευμάτων, που αυξάνουν το δημόσιο χρέος των κρατών γιατί πρέπει, ας πούμε, να δώσουν χρήματα, ξέρω εγώ, για επανορθώσεις και τα λοιπά, στον κόσμο, ας πούμε, και τα λοιπά. Λοιπόν, και αυτά τα φαινόμενα είναι όλο και πιο συχνά και το βλέπουμε καθημερινά, το βλέπουμε από καλοκαίρι και καλοκαίρι, ας πούμε, από χειμώνα σε χειμώνα, ας πούμε, σε όλα τα μέρη του πλανήτη, από χρόνο σε χρόνο. Ο δεύτερος λόγος είναι η αύξηση του κοινωνικού ανταγωνισμού που μειώνει την ανταγωνιστικότητα την ανταγωνιστικότητα των υδρογοναθράκων. Και όταν λέμε μειώνει την ανταγωνιστικότητα, μειώνει το ανταγωνιστικό κόστος. Ξέρουμε το πετρέλαιο γενικά, αν είχε ένα πλεονέκτημα, αυτό ήταν και γι' αυτό τα αφεντικά το επιλέξανε, ας πούμε, όταν, ας πούμε, θέλουν να περάσουν από τον άνθρακα στο πετρέλαιο κτλ. Επειδή ακριβώς ήταν φτηνό. Όταν όμως σήμερα χρειάζεσαι δίπλα σε κάθε πετρελαιοπληγή να έχεις, ας πούμε, που είναι στη Μέση Ανατολή για παράδειγμα, να έχεις μια σημαντική στρατιωτική μονάδα, ένα στρατιωτικό σώμα για να στην προστατεύει, αυτό, όπως καταλαβαίνουμε, αυξάνει το ενεργειακό κόστος. Όπως το αυξάνουν και οι αγώνες των εργατών, ας πούμε, των πετρελαιοεργατών για αύξηση των μισθών. Όπως το αυξάνει και οι αγώνες των κατοίκων, ας πούμε, για ασφαλείς και υγιεινές συνθήκες παραγωγής ενέργειας κλπ. Ένας τρίτος λόγος είναι ότι έχουν εξαντληθεί εύκολοι τρόποι παραγωγής ενέργειας. Για παράδειγμα, υπάρχουν αφηγήσεις ότι στις αρχές της βιομηχανικής επανάστασης μπορούσες να βρεις πετρέλαιο, ας πούμε, στην Αγγλία, σκάβοντας, ξέρω εγώ, στην αυλή του σπιτιού σου. Τώρα αυτά τα αποθέματα, ας πούμε, πετρελαίου, αυτά τα κοιτάσματα έχουν εξαντληθεί και τα αφεντικά είναι αναγκασμένα, ας πούμε, να σκάβουν στα βάθη των θαλασσών, ας πούμε, ό,τι μπορεί να συνεπάγεται αυτό, και θυμόμαστε, ξέρω εγώ, αυτό που έγινε, ας πούμε, με την BP πριν χρόνια στον κόλπο του Μεξικού, ας πούμε. Λοιπόν, ή ξέρω εγώ να σκάβω στη λιθαθρακόπισσα, ας πούμε, της περιοχής Αλμπέρτα του Καναδά και να πρέπει μετά να διηλίζουν το πετρέλαιο, να το καθαρίζουν από τη λιθαθρακόπισσα και τα λοιπά. Αυτό προφανώς έχει αυξήσει αρκετά το κόστος εξαγωγής, ας πούμε, για να μην πούμε τίποτα άλλο. Τέλος, πρέπει να πούμε ότι γίνεται όλο και πιο ανταγωνιστικό, δηλαδή φτηνότερο το κόστος παραγωγής, ας πούμε, κυκλοφορίας των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Όλοι αυτοί οι παράγοντες που κατά τη γνώμη μου σχετίζονται μεταξύ τους, θα πρέπει να θέσουμε ως κύριο σε αυτούς, και νομίζουμε ότι αυτός είναι ο βασικός παράγοντας, είναι ο κοινωνικός ανταγωνισμός. Πρέπει να τον αντιληφθούμε με μια ευρύτερη έννοια. Στο τέλος μου είπες ότι η χρήση εναλλακτικών πηγών ενέργειας έχει γίνει πιο ανταγωνιστική. Άρα υποθέτω ότι την επιλέγουν περισσότερα κράτη, κεφάλαια στις οικονομίες τους. Γιατί γίνεται πιο ανταγωνιστική, μπορείς να μου εξηγήσεις? Γιατί έχει βελτιωθεί αρκετά η τεχνολογία συλλογής, διαχείρισης, κυκλοφορίας κλπ. Άρα και το κόστος παραγωγής τους σε σχέση με αυτό των υδρογοναθράκων. Η τεχνολογία σήμερα έχει φτάσει σε τέτοιο βαθμό που μπορεί να εξαλειφθεί η ανάγκη για τους υδρογονάνθρακες. Γενικώς μιλώντας, δεν νομίζω ότι είναι ζήτημα εξέλιξης της τεχνολογίας απλώς. Δηλαδή, η μετάβαση που έγινε, όπως δεν είναι και, για να το πούμε και από μια άλλη πλευρά, δεν είναι απλώς ζήτημα εξάντλησης των αποθεμάτων, για παράδειγμα του πετρελαίου ή του φυσικού αερίου ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα αυτό και έχουν γίνει πολλές, ας πούμε, συζητήσεις μέσα, όχι μόνο στο κίνημα, μέσα στο δημόσιο λόγο κτλ.
Σας θυμίζω την Καμπύλη Φίλιπς, ας πούμε, που έλεγε ότι το 70, ξέρω εγώ, ήταν το μέγιστο, ας πούμε, υπήρχε μια χρονιά που ήταν το μέγιστο, επιτεύχει το μέγιστο της εξόρυξης του πετρελαίου και από εκεί και πέρα θα έπεφτε η παραγωγή γιατί πέφτανε τα αποθέματα κτλ. Εγώ μπορώ να θυμίσω το εξής, ότι όταν έγινε μετάβαση από το κάρβουνο, από τον άνθρακα δηλαδή, στο πετρέλαιο, που μια μετάβαση που έγινε σταδιακά κτλ., δεν είναι μια στιγμή, ας πούμε, μόνο κτλ. Αυτό συνέβη κατά βάση όχι μόνο γιατί βελτιώθηκε η τεχνολογία άντλησης πετρελαίου κτλ., αλλά κυρίως γιατί οι αγώνες, ας πούμε, και των ανθρακορίχων, ας πούμε, των εργατών των ανθρακοριχείων σε πολλά μέρη του κόσμου κάναν, ας πούμε, την εξόρυξη άνθρακα πολύ πιο κοστοβόρα από την εξόρυξη πετρελαίου. Δεν ξέρω αν λέγεται εξόρυξη, ας πούμε, το να σκάβεις, ξέρω εγώ, και στα ορυχεία, τα ανθρακοριχεία κτλ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτή η διαδικασία απόκτησης, να το πω έτσι. Λοιπόν, και γι' αυτό έγινε αυτή η μετάβαση. Λοιπόν, άνθρακας υπάρχει ακόμα σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου και πάρα πολλά μέρη του κόσμου μέσα στο ενεργειακό, με πάρα πολλές χώρες, κράτη του κόσμου κτλ. Έχουν ένα σημαντικό κομμάτι του ενεργειακού τους μείγματος, προέρχεται από τον άνθρακα. Λοιπόν, και δεν έχει, ας πούμε, χαθεί, ούτε έχουν σταματήσει τα ανθρακοριχεία να υπάρχουν κτλ. Οπότε, μάλλον αυτό που είπαμε πριν είναι ότι, που συνδέεται με αυτό που είπαμε πριν, ότι ο κοινωνικός ανταγωνισμός είναι αυτό, με την ευρύτερη έννοια που μπορούμε να φανταστούμε, είναι αυτό που καθόρισε την μετάβαση από το ένα, ας πούμε, από τη μια ενεργειακή πηγή, από τον ένα ενεργειακό πόρο στον άλλο, και αυτός είναι που καθορίζει ήδη αυτή τη μετάβαση από τον ένα ενεργειακό πόλο στον άλλο. Τον ενεργειακό πόρο, συγγνώμη, και πόλο, γιατί όχι. Ωραία, νομίζω ταιριάζει εδώ. Πριν προχωρήσουμε, να σου κάνω αυτή την ερώτηση. Εσύ προσωπικά πώς αντιλαμβάνεσαι τη σημασία του ενεργειακού ζητήματος στον καπιταλισμό? Οκ. Νομίζω πως μπορούμε όλοι να αντιληφθούμε τη σημασία του ενεργειακού ζητήματος στον καπιταλισμό από την καθημερινότητά μας, ας πούμε. Δηλαδή, από το πώς θα ζεσταθούμε, πώς θα μαγειρέψουμε αυτό που θέλουμε να φάμε, πώς θα αναπαραχθούμε, πώς θα διασκεδάσουμε. Τώρα μιλάμε, σε ένα υπολογιστή, σε 2-3 συσκευές, ας πούμε, ήχου, δεν ξέρω τι, που εν πάση περιπτώσει απαιτούν ενέργεια, από το πώς θα κινηθούμε, από το πώς θα κινηθεί η παραγωγή, να πάμε σε ευρύτερα πλαίσια, Όλος ο τριτογενής, ας πούμε, τομέας, ουσιαστικά είναι ο τομέας πληροφορίας, δηλαδή χρειάζεται ενέργεια για να δώσει στα κομπιούτερ, ας πούμε, στους υπολογιστές κτλ., να δουλέψουν, ας πούμε, να συνεχίσει η παραγωγή, η διαδικασία της παραγωγής αενάω κτλ. Οπότε, με λίγα λόγια, το ενεργειακό ζήτημα είναι κεντρικό στον καπιταλισμό, γι' αυτό άλλωστε. Οι πόλεμοι που γίνονται σχετίζονται, και άμα κάτσουμε να το δούμε και ιστορικά, σχετίζονται πάρα πολύ με αυτό το ζήτημα. Αν θέλετε να σας πω, ας πούμε, δεν ξέρω αν μου επιτρέπετε τώρα εδώ να πω, ένα ιστορικό περιστατικό. Για παράδειγμα, η μάχη του Στάλινγκραντ, ας πούμε, που με έναν τρόπο καθόρισε την έκβαση του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Γιατί έγινε η μάχη του Στάλινγκραντ? Γιατί οι Γερμανοί είχαν, ας πούμε, από 3 κατευθύνσεις μπει στη Ρωσία. Εν πάση περιπτώσει, θέλαν να φτάσουν στα πετρέλαια του Καυκάσου, στον Μπακού, στον Μπακού από την άλλη πλευρά, στην Κασπία θάλασσα, και ο τελευταίος, σταθμός πριν από αυτό, ας πούμε, το τελευταίο τους εμπόδιο ήταν το Στάλινγκραντ. Οπότε έπρεπε να περάσουν το Στάλινγκραντ για να φτάσουν στα πετρέλαια του Μπακού και να μπορούν, ας πούμε, να τα πάρουν και να, εν πάση περιπτώσει, να τροφοδοτήσουν την πολεμική τους μηχανή. Εκεί χάσανε, έγινε μια μάχη 9 μηνών κτλ., μια πολιορκία κτλ. Χάσανε και άρχισε η αντίστροφη μέτρηση. Το ίδιο όταν, ας πούμε, οι Ιαπωνέζοι, γιατί χτυπήσαν, ας πούμε, στο Pearl Harbor, ας πούμε, τους Αμερικάνους, οι Ιαπωνέζοι, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο? Γιατί θέλανε να μπουν να πάρουν τα πετρέλαια της Ινδονησίας. Οι Αμερικάνοι κυριαρχούσαν στον Ειρηνικό ωκεανό με το στόλο τους, ας πούμε, οπότε έπρεπε πρώτα να καταστρέψουν το στόλο των Αμερικάνων για να μπορούν να μπουν, ας πούμε, να κάνουν την εισβολή στην Ινδονησία. Πράγμα που και έγινε. Μετά το χτύπημα στο Pearl Harbor, ας πούμε, σηκωθήκαν και μπήκαν μέσα στην Ινδονησία, κάνε μάχη κτλ. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνει κάποιο, αν γίνεται απτό, ας πούμε, το πόσο σημαντικό είναι αυτό το ζήτημα για τον καπιταλισμό, το ενεργειακό ζήτημα. Ενώ, για παράδειγμα, σε παλιότερες κοινωνίες, σε κοινωνίες, αγροκτηνοτροφικές, δεν ήταν τόσο σημαντικό το ζήτημα. Οι άνθρωποι, ας πούμε, δεν είχαν πάντα, μέχρι τη δεκαετία του 60, στα πιο πολλά χωριά της Ελλάδας δεν είχαν φως καν. Αντιλαμβάνεστε ότι
όσο περισσότερο, ας πούμε, εξελίσσεται το σύστημα, εξελίσσεται με τη μορφή που έχει πάρει το σύστημα, να εξελίσσεται με την κατεύθυνση που έχει πάρει, τόσο πιο κεντρικό γίνεται το ενεργειακό ζήτημα και τόσο πιο αδιφάγο θα γίνεται στην κατανάλωση ενέργειας. Εντάξει, αυτό σίγουρα θα το συζητήσουμε και στο τέλος, γιατί σου έχω μια ερώτηση για την πολιτική πρόταση του κινήματος. Και εμένα η άποψή μου είναι ότι όσο υπάρχει ανάπτυξη, υπάρχει και η διόγκωση της ενεργειακής ανάγκης. Οπότε μπορούμε να το συνδέσουμε και με το πολιτικό πρόταγμα. Θέλω να πάμε στην ερώτηση που έχει να κάνει με το ενεργειακό ζήτημα και την κλιματική αλλαγή κυρίως. Αν υπάρχει νέα τάση γύρω από αυτά τα ζητήματα μέσα στις τάξεις του κεφαλαίου και των κρατών και ποια τάση εκπροσωπεί το συγκεκριμένο think tank των αφεντικών. Και αν υπάρχει νέα τάση σε όλα τα κράτη, δηλαδή. Γύρω το που πρέπει να κατευθυνθούν σχέση με το ενεργειακό. Ακριβώς. Και ποια άποψη έχουν για την κλιματική αλλαγή κιόλας. Είναι μεγάλο ζήτημα αυτό και έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Προφανώς υπάρχουν διάφορες τάσεις που εκδηλώνουν και με διαφορετικούς τρόπους. Για παράδειγμα, τα γερμανικά αφεντικά είναι αναγκασμένα να προμηθεύονται ένα μεγάλο μέρος της ενέργειας που χρειάζονται από το εξωτερικό, παράδειγμα με τη μορφή φυσικού αερίου. Και γι' αυτό είναι σαφώς πιο προσανατολισμένα σε εναλλακτικές μορφές ενέργειας, για παράδειγμα την αιωλική ενέργεια. Ενώ τα γαλλικά αφεντικά, που σχεδόν το 80% της ενέργειας που χρειάζονται, γύρω στο 78% νομίζω, καλύπτεται από την πυρηνική ενέργεια, έδωσαν μάχη μέσα στους ευρωπαϊκούς θεσμούς να συμπεριληφθεί η πυρηνική ενέργεια στις οικολογικές μορφές ενέργειας. Και ακόμα συνεχίζεται αυτή η μάχη. Και ακόμα συνεχίζεται και νομίζω ότι συμπεριλάβανε. Συμπεριλάβαν δηλαδή όταν, ας πούμε, ήρθε αυτή η περίφημη πράσινη συμφωνία που έλεγε τη μείωση των ενεργειακών ρήπων. Λοιπόν, μέχρι το 2030, ξέρω εγώ, μια μείωση, μπήκε ένα στόχο της μια μείωση τάξη του 55% κτλ. Μια μεγάλη μάχη που δόθηκε από διάφορα κράτη ήταν ποιες, ας πούμε, είναι οι πράσινες ενέργειες. Λοιπόν, τώρα το να κάνεις να πεις ότι η πυρηνική ενέργεια είναι πράσινη ενέργεια, όταν, ας πούμε, έχεις την ιστορική εμπειρία του Τσέρνομπιλ, ξέρω εγώ, δεκαετίας του 80 που κατέστρεψε, ας πούμε, ό,τι κατέστρεψε, ξέρω εγώ, ή της Φουκοσίμα, ας πούμε, στην Ιαπωνία, αντιλαμβάνεται ο καθένας ότι είναι τρομερά παράλογο. Αλλά δείχνει όμως και το αλληλοφάγωμα, ας πούμε, τη φοβερή σύγκρουση. Να σε διακόψω. Η πυρηνική ενέργεια είναι πράσινη. Με ποια από τη μορφή ότι δεν έχει το ίδιο αποτύπωμα που έχει η εξόρυξη των υδρογοναθράκων. Απλώς, κοίταξε τώρα, και θεωρητικά και το φυσικό αέριο είναι πράσινο, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι ούτε μία ούτε η άλλη. Άμα κάτσουμε το ψάχνουμε σε βάθος και μπορούμε να το πούμε παρακάτω, καμία δεν είναι πράσινη. Αλλά ας δεχτούμε ότι, ξέρω εγώ, ο ήλιος, ας πούμε, γιατί δεν είναι καμία πράσινη. Γιατί προφανώς, ας πούμε, ο ήλιος είναι πράσινος, είναι ανεξάντλητος, είναι, ξέρω εγώ, ηλιακή ενέργεια, μεταφέρει, δεν ξέρω τι, συλλέγεται, δεν χρειάζεται να σκάψεις, να κάνεις, αλλά δεν χρειάζεται να σκάψεις για να τη συλλέξεις. Για να φτιάξεις όμως τα φωτοβολταϊκά, χρειάζεσαι, ας πούμε, συγκεκριμένες μπαταρίες να έχεις που πρέπει να καταστρέψεις, ας πούμε, δάση ολόκληρα για να βρεις ξέρω εγώ, τα υλικά από τα οποία φτιάχνονται, ας πούμε, τις σπάνιες γέες που λένε, ξέρω εγώ, για να φτιάξει αγωγούς συγκεκριμένους, όπως αντίστοιχα. Σύμφωνοι. Πάνω στην πυρηνική ενέργεια. Και στην πυρηνική ενέργεια, όταν, ας πούμε, συμβαίνει μια καταστροφή όπως το Τσέρνομπιλ, όταν δηλαδή είναι εξαιρετικά ευάλωτοι σε διαταραχές, ας πούμε, που μπορούν να συμβούν, σε φυσικές καταστροφές, και το αποτύπωμα που μπορεί να αφήσει είναι τερατώδες, ξέρω εγώ. Μπορούμε να την πούμε πράσινη ενέργεια. Με αυτή την έννοια το λέω. Δεν είναι καθόλου πράσινη ενέργεια. Αυτό. Ή ξέρω εγώ, όταν, ας πούμε, πρέπει να φτιάξει ειδικές αποθήκες για τα απόβλητα αυτές τις τέτοιες. Και αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ναι, φαντάζομαι ότι είναι μεγάλες ιστορίες. Η πραγματικότητα είναι δεν τα έχω μελετήσει σε βάθος, αλλά έχω μια γενική εικόνα αυτών των πραγμάτων. Και αυτό πιστεύω. Εμένα προσωπικά και το πρώτο ζήτημα που μπαίνει, σαν δικλείδα ασφαλείας, αν είναι να χρησιμοποιήσουμε πυρηνική ενέργεια, να επικαλεστούμε αυτά τα συμβάντα και ποιος χρησιμοποιεί καταρχήν και την πυρηνική ενέργεια, προσωπικά μου κάνει. Επειδή όμως δεν απάντησα μέχρι τέλους. Λοιπόν, άρα οι διάφορες τάσεις που υπάρχουν μέσα στα κράτη, μέσα στα κεφάλαια κτλ. Έχουν να κάνουν με τις διαφορετικές κοινωνικές σχέσεις που επικρατούν στα διάφορα κράτη και κεφάλαια. Θα λέγαμε σχηματικά στους διαφορετικούς κοινωνικούς σχηματισμούς.
Δηλαδή, ποια είναι η πιο ισχυρή μερίδα του ενεργειακού κεφαλαίου, ποια ενεργειακή παράδοση υπάρχει, ποια είναι η δυνατότητα πρόσβασης σε ενεργειακούς πόρους και πάνω απ' όλα πόσο ισχυρό είναι το κίνημα που στρέφει τα πράγματα προς τη μια ή προς την άλλη κατεύθυνση. Για παράδειγμα, μιλήσαμε πριν για τη Γερμανία, ας πούμε, και πώς, ξέρω εγώ, ενώ προσπαθούσε όλη τη δεκαετία του 80 να στραφεί στην πυρηνική ενέργεια, στον ενεργειακό πόρο, ας πούμε, που παράγει τη σχάση, ας πούμε, τα λοιπά, ουρανίου και δεν συμμαζεύεται. Λοιπόν, ωστόσο, εμποδίστηκε από ένα πανίσχυρο, ας πούμε, όποια κριτική να του κάνει κανείς, ας πούμε, οικολογικό κίνημα που ακόμα και σήμερα έχει καταφέρει να επιβάλλει αυτό το πράγμα στα γερμανικά αφεντικά, δηλαδή να μην μπορούν να στραφούν εντελώς προς την πυρηνική ενέργεια, να την αυξήσουν κτλ. Ίσα-ίσα. Ακόμα και μετά την περίοδο, ας πούμε, που έγινε η ρωσο-ουκρανική σύγκρουση, που υπήρχαν τέτοιες ιδέες, ας πούμε, κτλ., στην πραγματικότητα δεν τελεσφόρησαν ή γίνανε πολύ λίγα πράγματα προς αυτή την κατεύθυνση. Λοιπόν, και ίσα-ίσα γι' αυτό ακριβώς αναγκαστήκαν τα γερμανικά αφεντικά να στραφούν σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και γι' αυτό η Γερμανία είναι από τις πρώτες χώρες, ας πούμε, και από τις πιο από αυτές, ας πούμε, το ενεργειακό τους μείγμα αποτελείται κατά βάση, ξέρω, είναι σε μεγαλύτερο ποσοστό από άλλες στην Ευρώπη, ας πούμε, από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ξεφεύγω τώρα, και γιατί στη Γερμανία αναπτύχθηκε ένα τόσο δυνατό, ριζοσπαστικό περιβαλλοντολογικό κίνημα ενάντια στην πυρηνική ενέργεια, ενώ δεν είχαν ατύχημα? Το Τσέρνομπιλ ήταν στην Σοβιετική Ένωση. Ξέρεις? Καλή ερώτηση. Νομίζω για διάφορους λόγους. Ένας από αυτούς είναι ότι την τύχη της Γερμανίας, μεταπολεμικής Γερμανίας, όπως και να το κάνουμε, την καθόρισε η καταστροφή, ας πούμε, που μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό ήταν πολύ, πολύ ισχυρό, ξέρω εγώ, πώς να το πω, στις νέες γενιές, τους boomers, ας πούμε, που λέτε εσείς οι νεαροί κτλ. Λοιπόν, στους baby boomers, ας πούμε, της δεκαετίας του 60 κτλ. Έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο στο φοιτητικό κίνημα κτλ. Και γενικώς η πυρηνική ενέργεια, το πυρηνικό ζήτημα στη Γερμανία συνδέθηκε άμεσα με το αντιπολεμικό κίνημα. Θυμίζω τώρα ότι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ας πούμε, στον Ψυχρό Πόλεμο κτλ., ένα μεγάλο πράγμα που καθόριζε τις σχέσεις των υπερδυνάμεων, ας πούμε, ήταν και η χρήση της πυρηνικής ενέργειας, δηλαδή που καθόριζε και αυτή την ισορροπία τρόμου που λέμε, ας πούμε. Δηλαδή, φοβόταν ο ένας ή ο άλλος, ας πούμε, να κάνει μια πολεμική σύγκρουση, ας πούμε, και υπάρχουν παραδείγματα γι' αυτό, ξέρω εγώ, γιατί ακριβώς επιπινεί, ας πούμε, υπαρξιακή, δηλαδή καταστροφή του πλανήτη, ας πούμε, όλου κτλ. Και στο κέντρο αυτού του πράγματος ήταν η χρήση της πυρηνικής ενέργειας, που την δεκαετία του 50 την είχαν πετύχει ήδη οι Σοβιετικοί και μετά και διάφοροι άλλοι κτλ. Όχι μόνο οι Αμερικάνοι, δηλαδή, που είχαν την κατοχή από το 45 μέχρι το 50 κτλ. Λοιπόν, στο γερμανικό κίνημα αυτή η σύνδεση έγινε άμεσα και γύρω από αυτή νομίζω ότι αναπτύχθηκε, δηλαδή στα πλαίσια αυτού του πράγματος αναπτύχθηκε και το πράσινο κίνημα. Είτε από τους πράσινους που ήταν ένα ριζοσπαστικό πράγμα που μετά μεταβλήθηκε σε κόμμα κτλ. Και έχει αυτό ενδιαφέρον σαν ιστορία, πως έγινε αυτή η μετάβαση από τη σύγκρουση, ας πούμε, μεταξύ των πιο ριζοσπαστικών κομματιών των πράσινων, τους Φούντις, ας πούμε, με τους πιο πραγματιστές, τους Ρεάλος κτλ. Αλλά και στα κομμάτια του αυτόνομου γερμανικού κινήματος, τον αυτόνομο δηλαδή. Αυτή νομίζω πως είναι δεν ξέρω πόσο σχέση έχει με το βιβλίο και τα λοιπά ή με αυτά που συζητάμε, αλλά νομίζω πως αυτή είναι η αιτία της ανάπτυξης του αντιπυρηνικού κινήματος στην Γερμανία. Αλλά παρεπτούν θέλω να πω ότι κι αλλού αναπτύχθηκε και ήταν ισχυρό, για παράδειγμα, γιατί δεν ήταν μόνο οι Γερμανοί τα γερμανικά αφεντικά που θέλουν να στραφούν προς την πυρηνική ενέργεια, ήταν και τα εγγλέζικα αφεντικά και εκεί επίσης έγινε το ίδιο. Δηλαδή αναπτύχθηκε ένα ισχυρό αντιπυρηνικό κίνημα που ήταν ταυτόχρονα και αντιπολεμικό κίνημα, αλλά και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Τώρα, υπάρχει ένα σκέλος της ερώτησης που δεν έχουμε απαντήσει. Ποια είναι η τάση που εκπροσωπούν οι συγγραφείς πάνω στο ζήτημα της ενεργειακής μετάβασης? Οκ. Προφανώς οι συγγραφείς εκπροσωπούν τα πιο προωθημένα, τα πιο μοντέρνα τμήματα του κεφαλαίου που ομνύουν στην ενεργειακή μετάβαση, δηλαδή σε ανανεώσιμες πηγές κτλ. Λοιπόν, πρέπει να πούμε βέβαια και σε σχέση με όλα τα παραπάνω ότι
Πέρα από τις διαφορετικές τάσεις που υπάρχουν στον κάθε κοινωνικό σχηματισμό, δεν πρέπει να προσανατολιζόμαστε. Αυτό που θα καθορίσει προς τα πού θα πάνε τα πράγματα, τελικά είναι αυτό που είπαμε παραπάνω. Ισχυρίζεις λοιπόν ότι η πλειοψηφία του κεφαλαίου, μάλλον το πιο μοντέρνο, το πιο σύγχρονο τμήμα του κεφαλαίου, σε γενικές γραμμές έχει αποφασίσει να πάει σε ένα νέο ενεργειακό μοντέλο, το οποίο βασίζεται στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Τι θα ήθελα να ήταν τα αφεντικά που υπερασπίζονται αυτή την πράσινη εισαγωγικά μετάβαση? Καταρχήν θα θέλανε μια επιβράδυση διαδικασίας για να δώσουν ευκαιρία στη βιομηχανία του υδρογονάνθρακα να πρασινίσει. Τι θέλω να πω με αυτό? Για παράδειγμα, όλο και περισσότερο, αυτοκινητοβιομηχανίες που χρησιμοποιούσαν, το πετρέλαιο κτλ. Στην αρχή, πριν από χρόνια, αναπτύσσανε τμήματα που βάζαν το υδρογόνο, σαν κύριο καύσιμο, αν όχι κύριο, σαν ένα από τα καύσιμα, του αυτοκινήτου, και θέλουν να πάνε βέβαια και σε ένα αυτό που λένε ηλεκτρικά αυτοκίνητα, ηλεκτροκίνηση, θέλουν να περάσουν, σε αποκλειστικές, σε μοντέλα, που θα χρησιμοποιούν αποκλειστικά, το υδρογόνο σαν καύσιμο. Αυτό σημαίνει να πρασινίσουν, λέω τώρα ένα παράδειγμα. Τι άλλο θα θέλανε τα αφεντικά? Να φορτώσουν, και φορτώνουν ήδη, το κόστος μετάβασης στις πλάτες μας. Και το πώς φορτώνουν ήδη μπορεί να το δει ο καθένας από εμάς, και κάθε μια που αρκεί να πάει, τώρα να πιάσει ένα λογαριασμό ρεύματος, του παρόχου του, να ρίξει μια ματιά μέσα και θα δει ότι ένα ποσοστό αυτού που πληρώνει είναι για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Έχει και ένα όνομα, κτλ. Μπορεί να το βρει πολύ εύκολα. Και αυτό είναι μόνο μία πλευρά αυτού του πράγματος. Σας θυμίζω τα κίτρινα γυλαίκα, πριν χρόνια, το περίφημο κίνημα των κίτρινων γυλαίκων στην Γαλλία, πώς πυροδοτήθηκε, από μια αύξηση του φόρου στην βενζινοκίνηση, που θα πήγαινε για την χρηματοδότηση της ενεργειακής μετάβασης, δηλαδή της μετάβασης σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας κτλ. Τι άλλο θένε, μια που είπαμε για κίτρινα γυλαίκα? Θένε αυτή η μετάβαση που θα είναι μια βίαιη διαδικασία, όπως καταλαβαίνει κανείς, έτσι. Και είναι μια βίαιη διαδικασία. Λοιπόν, να διατηρήσει την κοινωνική συνοχή από τα ζητήματα που θα προκύψουν. Για παράδειγμα, ενεργειακή ανεργία. Δείτε το ζήτημα τώρα του κλεισίματος των λιγνητικών μονάδων στην Ελλάδα. Κλείνουν στην Πτολεμαΐδα, κλείνουν, στη Μεγάπολη. Έχουν κλείσει πολλά. Ναι, κλείνουν όλες. Πρακτικά κλείνουν όλες, ακόμα και μετά την τέτοια που είπαν ότι θα τις κρατήσουν για κάποιο χρόνο κτλ. Έχουν κρατήσει κάποια τμήματα στην Μεγαλόπολη, στην Αρκαδία κτλ. Στην πραγματικότητα έχουν κλείσει τα περισσότερα. Αυτά τα τρία χοντρικά πράγματα θα θέλανε τα αφεντικά. Προφανώς θα θέλανε και πολλά άλλα, αλλά σας λέω γενικώς, σε γενικές γραμμές τα βασικά. Αυτά είναι τα θέλω των αφεντικών, πώς θα ήθελαν ιδανικά. Βέβαια έχουν να λύσουν τεράστιες εξισώσεις, έχουν να λύσουν αυξημένο κοινωνικό ανταγωνισμό, όπως είπες, την προσπάθεια δηλαδή να διατηρήσουν μια κοινωνική συνοχή. Έχουν και τους πολέμους που ξεσπάνε. Το βιβλίο «Η Μεγάλη Επανεκκίνηση» γράφτηκε στα τέλη του 2020 και έκτοτε πολλά άλλαξαν. Ο πόλεμος ήρθε στην Ευρώπη μεταξύ ΝΑΤΟ και Ρωσίας και αυτό αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες τομές στις κρίσιμες συνέπειες. Και τώρα τα αφεντικά έχουν να διαχειριστούν πολύ ζώρικες καταστάσεις. Όταν ξέρουμε όλοι και όλες ότι η Ευρώπη ήταν άμεσα συνδεδεμένη ενεργειακά από τη Ρωσία. Θέλω να σου κάνω την ερώτηση αν υπήρξαν ανατροπές και ακόμα στα σχέδια και στους στόχους των αφεντικών και των ευρωπαϊκών αφεντικών γύρω από αυτήν την αλλαγή του ενεργειακού μοντέλου μετά το ξέσπασμα του πολέμου. Οκ. Να πούμε καταρχήν, το έχουμε γράψει και στις αναλύσεις μας και ως κινήσεις για την ταξική αυτονομία κτλ. Στις προκηρύξεις που έχουμε μοιράσει και δεν συμμαζεύεται. Ότι εμείς πιστεύουμε, και δεν είναι πια δική μου πίστη, αλλά είναι και τη συλλογικότητα, ότι ένας από τους βασικούς, αν όχι ο βασικός λόγος της υπερελιστικής πολιτικής του Πούτιν και της εισβολής, στην Ουκρανία, είναι το ενεργειακό ζήτημα και το φυσικό αέριο. Λοιπόν, τώρα προφανώς μέσα στον πανικό που δημιούργησε ο πόλεμος, στην καταστροφή των υποδομών που προκλήθηκε, αφού η Ρωσία ήταν ο κεντρικός προμηθευτής της Ευρώπης σε φυσικό αέριο κλπ., στην ενεργειακή ανασφάλεια κτλ.,
Τα ευρωπαϊκά αφεντικά βρέθηκαν ενώπιον του προβλήματος να καλύψουν τις ενεργειακές τους ανάγκες, πράγμα που μέχρι τώρα δείχνει να έχει επιβραδύνει την πράσινη μετάβαση. Είναι έτσι τα πράγματα. Έχω εδώ μια πρόσφατη αναφορά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Μπορώ να δώσω και βιβλιογραφία αν θέλετε. Λοιπόν, που δείχνει πώς έχει αυξηθεί η ηλεκτροπαραγωγική ισχύς που παράγεται από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Μετά τον πόλεμο. Που δείχνει πόσο ήταν, ναι θα πούμε, ας πούμε πόσο ήταν το 2016 που η ηλεκτροπαραγωγική ισχύς που προερχόταν από τις ΑΠΕ στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μιλάμε πάντα, είναι στο 45%. Το 2025, τώρα που μιλάμε δηλαδή, έχει φτάσει στο 55% και ο στόχος τους είναι να πάει το 2030 στο 70%. Λοιπόν, αυτό είναι από μια πρόσφατη μελέτη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που έχει δώσει πρόσφατα τα στοιχεία. Εγώ τα έχω από ένα άρθρο του Ριζοσπάστη του Σαββάτου 13, Σάββατο 13, Κυριακή 14 Σεπτέμβρη, με τίτλο «Η κυριαρχία των ΑΠΕ αυξάνει τον κίνδυνο blackout», σελίδα 18. Λοιπόν, αυτό βέβαια συνυπολογίζοντας ότι η κατανάλωση ενέργειας, ηλεκτρική ενέργειας έχει μειωθεί μετά την πανδημία, έχει μειωθεί για κάποια χρόνια, μειωνόταν, τώρα έχει αρχίσει να ξανααυξάνεται. Και επίσης να πούμε ότι όταν μιλάμε για ΑΠΕ εδώ, δεν μιλάμε για κόλπα, δηλαδή δεν περιλαμβάνονται σε αυτές ούτε η πυρηνική ενέργεια, σε αυτή τη μελέτη τουλάχιστον, ούτε το φυσικό αέριο. Σας το λέω γιατί αυτό που λέω τώρα το συσχετίζω με τη συζήτηση που είπαμε πριν για την πάλη των αφεντικών και τη σφαγή που γινόταν, για το τι θα περιληφθεί μέσα στον ορισμό, ας πούμε, της πράσινης ενέργειας κτλ., αν θα περιληφθεί η πυρηνική κτλ. Αυτά τα στοιχεία που σας δείχνω, που δείχνουν μια αύξηση της ηλεκτροπαραγωγικής ισχύως, ας πούμε, από ΑΠΕ, δηλαδή από ανανεώσιμες πηγές, αφορούν αποκλειστικά ηλιακή, αιωλική ενέργεια, κατά βάση αυτές τις δύο. Υπεράκτη αιωλική, φωτοβολταϊκά. Αυτά. Ωραία. Και οι υπέρογγες στρατιωτικές δαπάνες και οι οξυμένοι γεωπολιτικοί ανταγωνισμοί που υπάρχουν σήμερα θέτουν στη δεύτερη μοίρα την αποανθρακοποίηση της παραγωγής. Με βάση αυτό που λέω παραπάνω μπορώ να πω όχι. Μάλιστα, για να μιλήσουμε πολιτικά και όχι μόνο με στοιχεία εννοώ πραγματολογικά, θα πρέπει να δούμε τους αυξημένους γεωπολιτικούς ανταγωνισμούς ως κομμάτι της μετάβασης σε ένα νέο ενεργειακό μοντέλο. Για παράδειγμα, ας δούμε τι φιλοδοξεί ο Νετανιάχου, ας πούμε, το Ισραηλινό κράτος, ας πούμε, στην Παλαιστίνη. Για ποιο λόγο καταστρέφει, ας πούμε, κορμιά και μυαλά, ας πούμε, Παλαιστινίων, ας πούμε, περιοχές ολόκληρες, γειτονιές, μια ολόκληρη περιοχή, πόλη, χωράφια, δεν ξέρω τι. Το έχει δηλώσει ο ίδιος σε μια ομιλία του στον ΟΗΕ πριν από 1-2 χρόνια, μπορεί να τη βρει πολύ άνετα κάποιος, ας πούμε, κάποια που ψάχνει. Λοιπόν, ότι θέλει να καθαρίσει τη Γάζα για να φτιάξει ασφαλείς διαδρομές για την κυκλοφορία εμπορευμάτων, για την κυκλοφορία δικτύων, άρα και για τα ενεργειακές υποδομές που να συνδέουν, ας πούμε, την Νοτιοανατολική Ασία, ξέρω εγώ, με τη Μεσόγειο. Λοιπόν, ο ανταγωνισμός Κίνας, ας πούμε, και Αμερικής, ας πούμε, δεν έχει στο κέντρο του, ξέρω εγώ, ή Ευρώπης και Κίνας, δεν έχει στο κέντρο του και το ενεργειακό ζήτημα. Ό,τι και να λέμε, ας πούμε, για την Κίνα, πώς χρησιμοποιεί τον άνθρακα ή το φυσικό αέριο της Ρωσίας, η Κίνα χρησιμοποιεί τα πάντα γιατί έχει ανάγκη από τεράστιους ενεργειακούς πόρους. Όμως είναι και η πρώτη δύναμη, ας πούμε, στον κόσμο σε επενδύσεις σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Άρα θέλω να πω ότι ακόμα και αυτό που λέμε υπέρ στρατιωτικές δαπάνες, δηλαδή
αυτό που, γιατί εμείς έχουμε την εικόνα της Ευρώπης και το πρόγραμμα Rearm Europe, δηλαδή αυτή την πρόταση, ας πούμε, ύψους 800 δισεκατομμύριων ευρώ για τον επανεξοπλισμό της Ευρώπης κτλ. Λοιπόν, αυτό πάει μαζί, ας πούμε, πάει μαζί με τις επενδύσεις που γίνονται για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτό. Don't you mind people grinning in your face? You know your mother will talk about you, your sisters and your brothers too. Yes, don't care how you're trying to live, they'll talk about you still. Who doesn't mind? You know they'll jump you up and down, they'll carry you all around and round. Just as soon as this in mind, they'll be trying to crush you down. Don't you mind? They'll be trying to crush you down. Don't you mind? They'll be trying to crush you down. Όπως και στο πρώτο επεισόδιο, έτσι και εδώ, ας μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα. Ας πάμε, όπως πήγαμε σε πρώτο επεισόδιο στην Αμερική, ας πάμε και τώρα. Η ενεργειακή πολιτική του Τραμπ. Έτσι, έχει χαρακτηριστεί παράλογη. Για κάποιους είναι λογική, τέλος πάντων, πρέπει να το ζητήσουμε αυτό. Εγώ θα ήθελα να γίνει κουβέντα πάνω στα συμφέροντα που εκπροσωπεί ο Τραμπ και ποια είναι η πολιτική του περίφημου drill baby drill που λέει κατεξοχήν στις ομιλίες του. Και η βασική ερώτηση είναι αν το αμερικάνικο παράδειγμα φιλοδοξεί να βάλει τέλος στην πράσινη μετάβαση. Οκ. Να διευκρινίσουμε τι σημαίνει drill baby drill, σκάψε, δηλαδή μωρό μου σκάψε. Δηλαδή εξόριξε όσο μπορείς πιο πολύ πετρέλαιο. Δεν ξέρω που θα το βρουν το πετρέλαιο, αλλά τέλος πάντων. Φυσικό αέριο. Και φυσικό αέριο και πετρέλαιο και υδρογονάνθρακες, να το πούμε γενικά. Λοιπόν. Γιατί έχει γίνει και μια επανάσταση στο τρόπο που γίνεται εξόριξη των υδρογονάνθρακων του φυσικού αερίου στην Αμερική από το 2016, επί πρώτης προεδρίας του Τραμπ, και αυτό όντως ανέτρεψε σε μεγάλο βαθμό την κατανομή του φυσικού αερίου στον πλανήτη. Δηλαδή αυξήθηκε κατά πολύ η παραγωγική δυνατότητα της Αμερικής να παράγει, έτσι, φυσικό αέριο. Οκ. Ωραία. Μπαίνουν διάφορα ζητήματα εδώ. Καταρχήν, ένα πρώτο ζήτημα είναι ο ρόλος της προσωπικότητας στην ιστορία. Δηλαδή, εντάξει, έχει αναλυθεί αυτό, έχουν γραφτεί πολλά πράγματα, ας πούμε, και μέσα στο κίνημα κτλ. Κατά πόσο ξέρω όταν αυτή η πορεία της Σοβιετικής Ένωσης δεν υπήρχε ο Στάλιν, ή δεν ξέρω κατά πόσο θα ήταν οι εξελίξεις που πάνω ο δεύτερος παγκόσμιος δεν υπήρχε ο Χίτλερ, ας πούμε. Λοιπόν, στην πραγματικότητα αυτοί οι άνθρωποι εκπροσωπούν, ας πούμε, κομμάτια του κεφαλαίου, εκπροσωπούν πολιτικές τάσεις που σχετίζονται με συμφέροντα του κεφαλαίου, με συγκεκριμένα συμφέροντα. Δεν είναι μόνο τους, μπορεί να είναι αυτοί που επιταχύνουν τα πράγματα, μπορεί να είναι μπροστάριδες, μπορεί, ας πούμε, να προσπαθούν περισσότερο από τους άλλους να πάνε τα πράγματα προς μια κατεύθυνση. Νομίζω ότι ακόμα και αυτοί να μην υπήρχαν, αυτές οι μεγάλες προσωπικότητες, δεν ξέρω τι, αυτές οι προσωπικότητες τύπου Τραμπ, ας πούμε, δεν είναι μεγάλη, να σάξες τους κτλ. Λοιπόν, να κατευθύνει τα πράγματα προς μια κατεύθυνση, τα συμφέροντα που εκπροσωπεί, ας πούμε, το κομμάτι, ξέρω, το πολιτικό κομμάτι των Ρεπουμπλικάνων που έχει τώρα την εξουσία κτλ. Λοιπόν, θα κινούσαν τα πράγματα προς μια κατεύθυνση. Ωστόσο, εδώ δεν πρέπει να ξεχνάμε, ας πούμε, ότι ζούμε σε καπιταλισμό. Δηλαδή, καλά είναι, δεν επικρατεί το πολιτικό επί του οικονομικού. Με την ευρεία έννοια. Και το οικονομικό πολιτικό είναι, ναι, το ξέρουμε. Λοιπόν, επικρατεί η ανάγκη, ας πούμε, που υπάρχει από κάτω, η ανάγκη, η οικονομική ανάγκη. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι από τη στιγμή που το κόστος, ας πούμε, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, ας πούμε του προϊόντος, του ενεργειακού προϊόντος που προέρχεται από τις ανανεώσιμες πηγές,
είναι ανταγωνιστικό σε σχέση με το φυσικό αέριο ή σε σχέση με το πετρέλαιο, λοιπόν αυτό θα καταφέρει να επικρατήσει παντού σε όλο τον πλανήτη, αργά ή γρήγορα. Εφόσον φτιαχτούν αποθήκες που θα αποθηκεύουν το φυσικό. Ναι, αυτό είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Εφόσον φτιάχνουν την ενέργεια. Εντάξει, προφανώς. Εφόσον φτιάχνουν πολλά πράγματα, εφόσον βελτιωθεί, ας πούμε, η τεχνολογία, ξέρω εγώ, διανομής, ας πούμε, παραγωγής, αποθήκευσης, τα προβλήματα, ας πούμε, τα προβλήματα που παρουσιάζονται, όπως με τα blackout, ας πούμε, στην Ισπανία, ξέρω εγώ, που αναφορές λένε ότι το 80%, ας πούμε, την ώρα όταν έγινε το blackout στην Ισπανία πριν από μερικούς μήνες, ξέρω εγώ, ότι εκείνη τη στιγμή το 80% της ενέργειας που χρησιμοποιούνταν προερχόταν από ανανεώσιμες πηγές. Λοιπόν, δεν το γνωρίζουν αυτό τα αφεντικά και τα κράτη. Προφανώς το γνωρίζουν, αλλά προφανώς δεν είναι έτοιμοι να λύσουν. Δηλαδή τα προβλήματα τα λύνεις όταν προκύπτουν, ας πούμε. Μπορείς να φανταστείς κάποια πράγματα, δεν μπορείς να φανταστείς τα πάντα. Εννοώ ακόμα και σαν δυνατότητα, ξέρω εγώ, μπορεί να υποθέσει ότι μπορεί να προκύψει κάποιο πρόβλημα, δεν μπορεί να υποθέσει τα πάντα, γιατί είναι, όπως λέει και ο σύντροφος εδώ, ας πούμε, που ασχολείται με τα άγραφα και τα ενεργειακά και δεν συμμαζεύεται, ας πούμε, είναι στοχαστικά αυτά. Οι ανανεώσιμες πηγές είναι στοχαστικές, ας πούμε, στοχαστικές πηγές ενέργειας, ξέρω. Δηλαδή, τη μια μέρα μπορεί να κάνει ήλιο, την άλλη να μην κάνει. Τη μια μέρα μπορεί να κάνει αέρα, την άλλη να μην κάνει. Οπότε, εδώ μπαίνουν τερατώδη ζητήματα, ξέρω εγώ. Λοιπόν, όταν λοιπόν το ενεργειακό κόστος των ανανεώσιμων γίνει σαφώς πιο ανταγωνιστικό, αυτό θα επιβληθεί πάνω σε οποιαδήποτε πολιτική τάση υπάρχει. Λοιπόν, αυτό είναι μια γενική ανάλυση που δεν πρέπει να την ξεχνάμε ποτέ. Και δεν αφορά μόνο την ενέργεια, αφορά τα πάντα. Από εκεί και πέρα, τα στοιχεία που έχουμε δεν δείχνουν μια πολύ μεγάλη, ας πούμε, ή πώς να το πω, μια αλλαγή κατεύθυνσης στην ενεργειακή πολιτική που εφαρμόζει ο Τραμπ. Δηλαδή, προφανώς, ας πούμε, θέλει κάποιος να ευνοήσει κάποιους πετρελαιάδες, δεν ξέρω τι, κάποιους που ασχολούνται με το κεφάλαιο, ας πούμε, ασχολείται με το φυσικό αέριο κτλ. Αυτό όμως πρακτικά και μέσα στην ιστορία, δηλαδή μέσα στη μακρά προοπτική, το μόνο που δείχνει είναι και το μόνο που μπορεί να κάνει, ας πούμε, μια επιδράδυση των πραγμάτων προς τη μετάβαση. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο. Πιστεύεις ότι η οικονομική νόμη είναι σιδηρή νόμη, είναι από σίδερο. Ο Τραμπ προσπαθεί, μάλλον όχι, μιλάμε τώρα με πρόσωπα, αλλά καταλαβαίνεις, το αμερικάνικο τώρα κράτος φιλοδοξεί να επιβραδύνει αυτή την πράσινη μετάβαση. Ναι, φιλοδοξεί να επιβραδύνει. Τουλάχιστον η τάση Τραμπ, ας πούμε, για να συνδέσουμε τα προηγούμενα, για να δώσει την ευκαιρία και αυτός και στους δικούς του, ας πούμε, το δικό του κεφάλαιο που προσωπεί κτλ., να πρασινίσει όσο γίνεται περισσότερο. Μήπως έχει ενδιαφέρον να δει κανείς αυτό το επίπεδο και τη σύγκρουση με το Μάσκ. Γιατί έγινε σύγκρουση με το Μάσκ? Δεν έχει να κάνει και με τη φορολογική πολιτική που πήγε να εφαρμόσει ο Τραμπ σε σχέση με τις εισαγωγές από την Κίνα, ξέρω εγώ, ηλεκτρικών αυτοκινήτων, δεν ξέρω εγώ τι. Γιατί αυτό θα έπλητε, τουλάχιστον δεν το ξέρω μέχρι τέλους, ας πούμε, αλλά από αυτά λίγα πράγματα που έχω διαβάσει τα λοιπά, θα έπλητε, ας πούμε, και το κέρδος, ας πούμε, του Μάσκ, που ένα κομμάτι του, ας πούμε, οφείλεται σε αυτό το πράγμα. Έχει την εταιρεία Tesla, ξέρω εγώ, που έχει ηλεκτροκίνητα, αμάξια κτλ. Και επειδή ξέρει ότι σε αυτόν τον τομέα, και με τους δικούς του που λες, σε αυτόν τον τομέα χάνει, στερεί σε ανταγωνισμό με την Κίνα και θέλει να ποντάρει στα δικά του, σε αυτά που είναι κυρίαρχα, στο πετρέλαιο και στο αέριο, παρά να στηριχθεί στην κινέζικη τεχνολογία και στις εφοδιαστικές αλυσίδες. Μήπως είναι και αυτός ένας πολύ σημαντικός λόγος? Μα όποιος και να είναι ο λόγος, ο Τραμπ και όλα αυτά τα παιχνίδια που κάνει με τους δασμούς που προσπαθεί να κάνει κτλ. Ο Τραμπ δεν παίζει μόνο σε αυτόν τον πλανήτη. Τα πάντα είναι παγκοσμιοποιημένα. Είναι το ίδιο με τη φιλοδοξία του, ας πούμε, να σταματήσει μεταναστευτικές ροές, ας πούμε, είναι αντίστοιχο παράδειγμα, από το Μεξικό ή από το Νότο, ας πούμε, όταν οι άνθρωποι θέλουν να ξεφύγουν, ας πούμε, από την αθλιότητα της καθημερινής ζωής που ζουν και από απέναντι υπάρχει έστω μια υπόσχεση μιας διαφορετικής ζωής. Δεν πάει να βάλεις 1000 φράχτες, ας πούμε, να πυροβολήσεις. Πρέπει να βάλεις σε κάθε μέτρο από ένα στρατιώτη. Ας πούμε, στα σύνορα Αμερικής-Μεξικού, δηλαδή πρέπει να βάλεις 2 εκατομμύρια στρατιώτες για να φυλάνε μια γραμμή, συνοριακή γραμμή, ας πούμε.
Και πρέπει να βάζεις κι άλλους τόσο από την ανατολική ακτή, να μην πω τους δεκαπλάσιους, κι άλλους τόσο από τη δυτική ακτή. Έτσι πιστεύεις ότι θα σταματήσεις τις ροές? Δεν υπάρχει ούτε μία περίπτωση να σταματήσεις έτσι τις ροές. Όταν, ας πούμε, δουλεύουν, ξέρω εγώ, ό,τι αθλειότητα και να είναι, όποιος άθλια και να είναι η κατάσταση της εργατικής τάξης στην Αμερική. Όταν, ας πούμε, δουλεύουν, ας πούμε, στη Γουατεμάλα και το μισθό που παίρνουν σε 3 μήνες τον παίρνουν στην Αμερική σε 3 μέρες, θα σταματήσεις εσύ τις ροές? Με τον ίδιο τρόπο δεν μπορεί να κάνει, ας πούμε, δεν μπορεί να επενδύει σε ένα προϊόν που είναι αυξημένου κόστους, ξέρω εγώ, σε ένα ενεργειακό προϊόν, γιατί με αυτόν τον τρόπο αυξάνει το κόστος όλων των προϊόντων των αμερικάνικων και άρα μειώνει τον ανταγωνισμό στη διεθνή αγορά. Οπότε δεν είναι τώρα το τι θέλει ο ένας και τι θέλει ο άλλος κτλ. Οι υποκειμενικές τάσεις ή τα συμφέροντα μόνο που εκπροσωπεί, ξέρω εγώ. Είναι και το τι γίνεται στον κόσμο. Δεν παίζουν μόνο τους τα αφεντικά. Αν υπήρχε μόνο πετρέλαιο ή μόνο φυσικό αέριο στον κόσμο, δεν υπήρχαν όλα τα άλλα, είναι μια χαρά, θα κυριαρχούσε. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Έχει ένα ενδιαφέρον να δούμε πώς γίνεται η ιδεολογική διαχείριση της κλιματικής αλλαγής. Γιατί ο Τραμπ δαιμονοποιεί και το κόμμα του συνεχώς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και νομίζω και εσύ θα συμφωνήσεις ότι η αφήγηση κλιματικής αλλαγής, που εγώ είμαι της άποψης ότι υπάρχει κλιματική καταστροφή, αναδύεται κάθε φορά με διαφορετικό πρίσμα, υπό διαφορετικό πρίσμα και ιδεολογία, για διάφορους παράγοντες. Μπορεί να είναι γεωπολιτικός, μπορεί να είναι περιβαλλοντολογικός, μπορεί να είναι... όταν μπαίνουν άλλοι παίχτες το παιχνίδι της ενέργειας, σίγουρα επηρεάζει, νομίζω, και το που θα στραφεί το κράτος στο κομμάτι της ενέργειας. Και τώρα για το κίνημα. Τι πιστεύεις εσύ ότι πρέπει να διεκδικήσουμε ως κίνημα και σε ποια βάση να θέσουμε τη στρατηγική μας? Σε σχέση με το ενεργειακό ζήτημα. Σε σχέση με το ενεργειακό ζήτημα και την πράσινη μετάβαση εισαγωγικά. Νομίζω πως το πρώτο βασικό είναι να κατανοήσουμε κάποια πράγματα σε βάθος. Για παράδειγμα, να κατανοήσουμε τη σημασία της κλιματικής καταστροφής. Εγώ δεν μιλάω για κλιματική αλλαγή, μιλάω για κλιματική καταστροφή. Η κλιματική αλλαγή είναι ένα ουδέτερο πράγμα. Ότι με ένα φυσικό, δηλαδή τι υπονοεί, ότι με ένα φυσικό τρόπο, ας πούμε, αλλάζει, ξέρω εγώ, το κλίμα του περιβάλλοντος και προξενούνται όλες αυτές τις καταστροφές που προκαλούνται. Στην πραγματικότητα δεν είναι έτσι. Εμείς πρέπει να μιλάμε για κλιματική καταστροφή. Stop. Κλιματική καταστροφή σημαίνει ότι το κεφάλαιο έχει καταστρέψει τη φύση. Πώς να το κάνουμε? Λοιπόν, με σκοπό να αυξήσει συνεχώς το ποσοστό κέρδους του και να μειώσει το κόστος παραγωγής. Λοιπόν, γιατί πρέπει να το κατανοήσουμε? Γιατί δεν πρέπει να ξαναπέσουμε, ας πούμε, στην παγίδα της συνωμοσιολογίας, που πέφτουν κομμάτια του κινήματος, ακόμα και σήμερα, ας πούμε, όπως πέσανε κομμάτια του κινήματος μέσα σε αυτήν την παγίδα τη διάρκεια της πανδημίας, έτσι, και μιλούσαν, ξέρω εγώ, ότι λέγανε ότι ισχυριζόταν ότι δεν υπάρχει πανδημία ή ότι δεν είναι και τίποτα ο COVID, ας πούμε, κτλ. Και διαψευστήκαν ικτρά και έχουν το θράσος, ας πούμε, ακόμα και τώρα να λένε τα ίδια, ας πούμε, παρόλο που έχουν διαψευστεί ικτρά. Λοιπόν, και να λένε, ας πούμε, πάλι τα ίδια, ότι επειδή τα αφεντικά λένε ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή, αυτό δεν σημαίνει ότι υπάρχει κιόλας. Όχι. Εντάξει, έλεος, ας πούμε. Λοιπόν, αν θες να είσαι μέσα στο ανταγωνιστικό κίνημα, θα πρέπει μερικά πράγματα να υπάρχει μια ακινησία σημείων, ας πούμε. Δηλαδή, κάποια πράγματα πρέπει να μπορούμε να συμφωνούμε για να μπορούμε να πηγαίνουμε και παρακάτω, ας πούμε, να σχεδιάζουμε αντιστάσεις, να σχεδιάζουμε, ας πούμε, στρατηγικές, τακτικές κτλ. Κλιματική καταστροφή υπάρχει, είναι μπροστά μας και αυτό μας απειλεί, ας πούμε. Πώς να το κάνουμε? Δεύτερο. Να πω, ναι. Να κάνω ένα σχόλιο πάνω σε αυτό. Ναι. Διάβασα ένα εξαιρετικό άρθρο στο περιοδικό Εραστές των Αγγράφων, όπου εκεί υπάρχει μια συνέντευξη ενός συντρόφου του Γρηγόρη Γάκη, είναι μεταδεκτορικός ερευνητής και λέει κάποια πράγματα. Και εγώ τα βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέροντα και συμφωνώ με αυτά, γι' αυτό και τα λέω. Λέω ότι ο μανιχαϊστικός τρόπος που τίθεται το ερώτημα αν υπάρχει κλιματική αλλαγή ή όχι είναι μέρος του προβλήματος. Και ότι το ανταγωνιστικό κίνημα θα πρέπει να φύγει από αυτές τις κατηγοριοποιήσεις και να φτιάξουμε ένα άλλο σημείο αναφοράς, το οποίο να μπορούμε να κάνουμε κριτική και στις δύο πλευρές. Είναι αλήθεια ότι κάτι αντίστοιχο έγινε και με την περίπτωση του COVID. Όσοι έκαναν κριτική στη διαχείριση της πανδημίας κατηγοριοποιήθηκαν ως αρνητές του ιού. Εμένα με βρίσκει μια τέτοια προσέγγιση πολύ κοντά,
που αναγνωρίζει ότι πίσω από τα αφηγήματα της κλιματικής καταστροφής υπάρχουν μπάντες με συμφέροντα από πίσω και εμείς πρέπει να έχουμε μια αυτόνομη τάση που να μπορούμε να ασκήσουμε κριτική και στις δύο πλευρές. Δεν ξέρω ποια είναι η δικιά σου άποψη. Άλλο το να μπορούμε να αναγνωρίζουμε πίσω από κάθε τάση, ας πούμε, εξέλιξης κοινωνικής ή μιας κρατικής πολιτικής, ξέρω εγώ, τα συμφέροντα που αναδύονται και άρα τις ιδεολογικές αφηγήσεις που κατασκευάζουν για να τα επενδύσουν, και άλλο να μπορούμε, ας πούμε, να διακρίνουμε και την πραγματικότητα. Θέλω να πω το εξής, ας πούμε. Το ότι υπήρχε μια συγκεκριμένη διαχείριση της πανδημίας από το κράτος, την οποία εμείς έμπρακτα, και δεν νομίζω ότι υπήρχαν πολλοί μέσα στο κίνημα που κάνανε το ίδιο, ας πούμε, καθ' όλη τη διάρκεια της, την κρίναμε και με σκληρούς όρους και πρακτικούς όρους και ζητήσαμε πράγματα σε σχέση με αυτό και προσπαθήσαμε να βάλουμε αναχώματα και, εν πάση περιπτώσει, προσπαθήσαμε να ασκήσουμε μια ανταγωνιστική πολιτική καθ' όλη τη διάρκεια, ας πούμε, το lockdown της πανδημίας κτλ. Λοιπόν, και από την άλλη όμως αντιληφθήκαμε τη σημασία των εμβολίων, διαφωνώντας με τον υποχρεωτικό εμβολιασμό, ξέρω εγώ, ή αντιληφθήκαμε τη σημασία διαφόρων πραγμάτων. Λοιπόν, και παλέψαμε με αυτά. Λοιπόν, αυτό δεν σημαίνει, ας πούμε, ότι μπορούμε να, μπορούμε να κατηγορηθούμε ως Α ή ως Β. Εν πάση περιπτώσει, και σημασία έχει και ποιος μας κατηγορεί, ας πούμε, ως Α ή ποιος μας κατηγοροποιηθεί ως Α ή ως Β. Τι θέλω να πω με αυτό? Το ότι θα υπάρχουν συμφέροντα, ας πούμε, που επενδύουν σε αυτό που λέμε κλιματική καταστροφή με 1.800 τρόπους. Είναι βέβαιο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει κλιματική καταστροφή. Κλιματική καταστροφή υπάρχει. Δηλαδή, εγώ διαφωνώ με αυτό, ρε παιδί μου. Το ότι πρέπει να διακρίνουμε, ας πούμε, τα συμφέροντα και το πού πάνε τα πράγματα, είναι σαν να λες, ας πούμε, ότι το τσιγάρο, ξέρω εγώ, δεν προκαλεί καρκίνο του πνεύμονα, αλλά οι ασφαλιστικές εταιρείες, ας πούμε, καταφέρανε να επιβάλλουν, ας πούμε, τη διακοπή του τσιγάρου, ας πούμε, σε μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Λοιπόν, το τσιγάρο πώς να το κάνουμε? Σε μια πολύ μεγάλη πλειοψηφία περιπτώσεων, ας πούμε, άνθρωποι έχουν καρκίνο στο πνεύμα, το πρώτο που ψάχνουμε είναι αν καπνίζουν. Αυτό δεν σημαίνει, ας πούμε, ότι όλες αυτές οι εκστρατείες ενάντια στο κάπνισμα δεν έχουν από πίσω τους και αυτές συμφέροντα. Προφανώς δεν είναι τα συμφέροντα της βιομηχανίας του καπνού. Είναι συμφέροντα άλλα που έχουν να κάνουν, ας πούμε, με τον τομέα της υγείας και δεν συμμαζεύεται. Αυτό έχω να πω σε σχέση με χωρίς να έχω διαβάσει τη συγκεκριμένη συνέντευξη. Για να προχωρήσουμε παρακάτω. Δεύτερον, ως κίνημα πρέπει να αναδείξουμε το γεγονός ότι η πράσινη μετάβαση δεν είναι τόσο πράσινη μετάβαση όσο διατείνονται ότι είναι. Είπαμε και πριν ότι για να φτιάξεις, ας πούμε, στήλους αυτούς τους κολόνες αιωλικές ή φωτοβολταϊκά, πρέπει, ας πούμε, να εξορίξεις, ας πούμε, να καταστρέψεις ολόκληρες περιοχές στο Κονγκό, ξέρω εγώ, και πρόσφατα είχε βγει, ας πούμε, ένα πολύ ωραίο βιβλίο, εγγλέζικα, ας πούμε, κτλ. Που λέγεται Κόκκινο Κοβάλτιο και δείχνει τι γίνεται, ας πούμε, σε αυτές τις περιοχές που εξορίζονται στο Κονγκό, ή, ξέρω εγώ, αντίστοιχα στην Ινδονησία που έχει, ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι, έχει μια πολύτιμη γη, δεν θυμάμαι πώς τη λένε, ας πούμε, ή τώρα στη Σερβία που έκανε, ας πούμε, η Ευρωπαϊκή Ένωση έκανε μεγάλες συμφωνίες, ας πούμε, για να πάρει, δεν θυμάμαι, λίθιο, έχει κάτι η Σερβία επίσης πολύτιμο κτλ. Λίθιο που χρειάζεται για τις μπαταρίες κτλ. Λοιπόν, όλα αυτά επίσης προξενούν, γιατί δεν είναι μόνο ο ήλιος που παίρνεις, είναι και πώς θα τον μαζέψεις τον ήλιο, πώς θα τον αποθηκεύσεις αύριο, πώς θα τον διανύμεις. Λοιπόν, όλα αυτά επίσης προκαλούν, ας πούμε, τεράστια επιβάρυνση στο περιβάλλον. Δεν ξέρω αν είναι αντίστοιχη, ας πούμε, με αυτή των υδρογονανθράκων, αλλά και αυτή έχει ένα φοβερό impact και πρέπει να το δούμε αυτό το πράγμα. Τρίτο, να θέσουμε το ζήτημα ποιος θα πληρώσει αυτή τη μετάβαση και ποιος πληρώνει αυτή τη μετάβαση τώρα ήδη και ποιος θα πληρώσει μετά. Άρα ποιος θα ελέγχει τους σπόρους, την παραγωγή, την κυκλοφορία, τη διανομή, την τιμή. Μέχρι τώρα τα αφεντικά τα κάνουν όλα αυτά. Λοιπόν, και είπαμε πριν για τους αγώνες, ας πούμε, που γίνονται. Είπαμε καταρχήν πριν για το ποιος πληρώνει σήμερα τη μετάβαση. Ένα μέρος, ας πούμε, φέροντας το παράδειγμα των λογαριασμών, ας πούμε, των παρόχων που πληρώνουμε κάθε μήνα για την ενέργεια, ας πούμε. Λοιπόν,
θα πρέπει να δούμε και άλλα πράγματα, γιατί δεν θα μείνει σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυτό το πράγμα έχει τεράστιο κόστος, αυτή η μετάβαση. Και μέχρι τώρα αυτοί που την ελέγχουν αυτή η μετάβαση είναι τα αφεντικά. Πρέπει να δούμε πώς μπορεί να αλλάξει αυτό το πράγμα. Και τέταρτο, να κατανοήσουμε κάτι που πάει σε πιο βαθιά στρώματα ακόμα της κοινωνικής αντίληψης των πραγμάτων. Ο καπιταλισμός είναι το σύστημα που ζει μόνο από τη συνεχή αύξηση του κέρδους. Άρα είναι αναγκασμένος διαρκώς να επεκτείνει την ενεργειακή του βάση. Άρα, ανεξάρτητα από τι ενεργειακούς πόρους έχει ανάγκη, θα έχει συνεχώς ανάγκη για περισσότερους ενεργειακούς πόρους. Άρα, είτε με υδρογονάνθρακες, είτε χωρίς, η διαδικασία καταστροφής της φύσης θα επεκτείνεται. Άρα, το ζήτημα για μας είναι πώς θα αλλάξουμε κοινωνικές σχέσεις που τροφοδοτούν αένα αυτή τη διαδικασία και όχι απλώς αν θα καταναλώνουμε πετρέλαιο ή ηλεκτρισμό, που και αυτό είναι ένα ζήτημα. Που και αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Λοιπόν, και εδώ φυσικά γι' αυτό λέω ότι πάει σε βαθύτερα πράγματα. Μπαίνει το τερατώδες ζήτημα, ας πούμε, που η ριζοσπαστική οικολογία το είχε θέσει, ας πούμε. Και υπάρχουν διάφορες πτυχές του, με όλη την κριτική που μπορεί να κάνει κάποιος, ας πούμε, γιατί να πω ανάπτυξη, δεν ξέρω τι. Είναι το ζήτημα ότι μπορούμε σαν πια, ωραία, είναι τελευταίο, αλλά είναι σημαντικό και αυτό να τεθεί, ας πούμε. Μπορούμε να συνεχίσουμε να ζούμε, ας πούμε, σαν ανθρώπινο είδος. Όχι η φτωχία, ας πούμε, τα λοιπά που δεν έχουν. Αλλά αν φτάσουμε σε ένα επίπεδο ζωής όπως αυτό των Αμερικάνων, ας πούμε, η πλειοψηφία και τα λοιπά, ή της μεσαίας τάξης, δεν ξέρω τι, ας πούμε. Μπορεί όλος ο πλανήτης να ζει έτσι, ας πούμε. Και μέχρι πού θα φτάσουν, ας πούμε, οι πόροι αυτού του πλανήτη να τροφοδοτούν ένα τέτοιο επίπεδο, ας πούμε, καθημερινότητα ζωής, κατανάλωση κτλ. Με λίγα λόγια είναι το ζήτημα, ας πούμε, που έχει τεθεί και από τον Καστοριάδη παλιότερα κτλ. Ότι θα πρέπει να δούμε τον πλανήτη, τον περιβάλλον σε ένα σύστημα πεπερασμένο και να θέσουμε τα ζητήματα που προκύπτουν από μια τέτοια θέση. Και προφανώς και σε στενή συνάφεια με όλα αυτά, αγώνες, ας πούμε, ενάντια στην κλιματική καταστροφή γίνονται και σήμερα. Λοιπόν, είναι υπαρκτοί αγώνες. Αν κάτσει κάποιος να δει ένα χάρτη, ας πούμε, των αγώνων που ξεσπάνε στις διάφορες περιοχές της Ελλάδας, κυρίως στην επαρχία, ξέρω εγώ, θα μείνει έκπληκτος, ας πούμε, από το αγώνες, ας πούμε, ξέρω εγώ, να μην εγκατασταθούν ανεμογεννήτρες σε βουνά, ξέρω εγώ, ή για παράδειγμα στα Άγραφα, ξέρω εγώ, ή στην Τίνο, ας πούμε, στις θάλασσες, ξέρω εγώ, στην Τίνο ή στα νησιά και τα λοιπά, που μάλιστα καταφέραν να αποτρέψουν τέτοιοι αγώνες, ας πούμε, την εγκατάσταση αιωλικών πάρκων σε νησιά. Λοιπόν, μέχρι αγώνες ενάντια, ας πούμε, στην εξόρυξη αντιμονίου, ξέρω εγώ, στη Χίο ή πραγματικά δεν ξέρω, άμα κάτσει να ψάξει κάποιος, ας πούμε, θα δει ότι είναι μια τεράστια γκάμα, ας πούμε, ανταγωνιστικών μορφών, ας πούμε, στις υπάρχουσες τάσεις του κεφαλαίου, ας πούμε, να έχει μια μετάβαση προς την κατεύθυνση των συμφερόντων του. Λοιπόν, νομίζω πως αυτό είναι σε στενή συνάφεια με τα παραπάνω και είναι αυτό που, πώς να το πω, που με έναν τρόπο προσπαθεί να αρθρώσει, ας πούμε, όλη αυτή την ανάλυση που κάνουμε με το τι κάνουμε σήμερα. Δηλαδή, τι μπορούμε να κάνουμε σήμερα ή τουλάχιστον πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε. Σε ευχαριστώ για τη σημερινή κουβέντα. Νομίζω ότι κάναμε μια καλή συζήτηση σε σχέση με την ενεργειακή μετάβαση. Είναι προφανές ότι όλη αυτή η κουβέντα παραμένει ανοιχτή και θα την βρίσκουμε μπροστά μας όλο ένα και πιο συχνά, σαν κίνημα. Και εγώ σε ευχαριστώ. Ελπίζω όσοι και όσες ακούσουν τη συζήτηση να τη βρουν ενδιαφέρουσα και να προβληματιστούν σχέση με αυτά που λένε και να έχουμε και ένα feedback, ας πούμε, με τους δικούς τους προβληματισμούς που θα μας προχωρήσει, ας πούμε, και τη σκέψη και που θα μπορέσει να προχωρήσει, ας πούμε, και τα πράγματα στο κίνημα σχέση με αυτό το ζήτημα. Κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος. Μέχρι τα επόμενα επεισόδια, μείνετε συντονισμένοι.